Δεν παίζεται. Έλα. Κοίτα που θα έρθει. Έλα. Ζουμπουλία. Η ζουμπουλία της άρεσε. Κάτσε κομπρό σκύλο. Έλα. Μπα. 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 Ξενώσει. Μπα. Πώς έχει αχινό. Μπα. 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 Κοίτα καλή και να μην βρει. Θα πας τώρα μια σφαλιά στη μούρη το πόδι. Μπα. Τι κάνει. Του κολλάει ρε. Πόσο. Μπα. Ξύνεται. Με το πόδι της. Έχει νυχάκια εκεί πέρα. Τη μάνα που έχει εξαρτήσει. Του αρέσει αυτή η συντροφιά που του κάνουμε. Πάει από κάτω. Α, όχι. Κοίτα και μου βάζανε την πειράτη. Αυτό τώρα αν είναι κανένα ψάρι. Ζουμπουλία. Στον τοίχο. Ζουμπουλία. Ναι. Ζουμπουλία. Άσε να μην τις κάνεις μαλακίες. Άσε να μου έρθει. Ζουμπουλία. Μαλάκα που είναι δεν την βλέπω. Μπα, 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 μπα. Κοίτα που τσαλές. Βάλε το χεράκι. Μπα, μπα. Έλα εδώ. Μπα, μπα, μου. Μπα. Τε καλή. Μπα. Κοίτα κόλπα. Μπα, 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 μπα.